η προβολή και οι ενσαρκώσεις της ψυχής μέσα στο χωροχρόνο. Όπως έχουν καταλήξει οι φυσικοί, ολόκληρο το σύμπαν, αλλά και το ίδιο το ανθρώπινο σώμα, είναι ένα ολόγραμμα. Είναι δηλαδή μία προβολή. Αυτό μπορεί να δυσκολεύει πολλούς να το αντιληφθούν, όμως τα διαρκώς νέα επιστημονικά στοιχεία το επιβεβαιώνουν. Κάποιοι μπορεί να αναρωτηθούν πώς μπορούμε να αγγίξουμε ένα σώμα αν αυτό το σώμα είναι ένα ολόγραμμα. Όμως ας λάβουμε υπόψη μας πως σήμερα οι επιστήμονες κατασκεύασαν ολόγραμμα το οποίο μπορούμε όχι μόνο να το δούμε, αλλά και να το αγγίξουμε. Και αν η ανθρώπινη τεχνολογία κατάφερε να δημιουργήσει ένα ολόγραμμα που μπορούμε να το αγγίξουμε, δεν θα μπορούσε η υπερτεχνολογία με την οποία είναι κατασκευασμένο όλο το σύμπαν να δημιουργήσει ολογράμματα που να μπορούμε να αγγίξουμε, να μυρίσουμε, να γευθούμε και να ακούσουμε? Ορμόμενοι από αυτό το στοιχείο του ολογραφικού σύμπαντος, αφού η εικόνα του κόσμου που βλέπουμε, ακόμη και του ίδιου μας του σώματος, είναι μία προβολή, συμπεραίνουμε ότι κάπου αλλού θα υπάρχει το πρωτότυπο αντικείμενο, το οποίο και προβάλλεται σαν ολόγραμμα. Αναφορικά με τον άνθρωπο, αυτό το πρότυπο είναι η ψυχή του. Η κάθε ψυχή δηλαδή προβάλλεται σε όλη την έκταση του χωροχρόνου και έτσι προκύπτουν οι ενσαρκώσεις του ανθρώπου. Τι είναι ολόγραμμα? Το ολόγραμμα δημιουργείται από τη ζεύξη, δηλαδή την ένωση δύο φωτεινών κυμάτων, ενός βοηθητικού φωτεινού κύματος, δηλαδή μιας ακτίνας φωτός που ονομάζεται δέσμη αναφοράς, και ενός δεύτερου σκεδαζόμενου, δηλαδή διασκορπιζόμενου κύματος δεύτερης ακτίνας φωτός που ονομάζεται δέσμη του αντικειμένου. Η ζεύξη των δύο αυτών φωτεινών κυμάτων περιέχει όλη την πληροφορία του αντικειμένου. Για να το πούμε λίγο πιο απλά, για να δημιουργηθεί ένα ολόγραμμα χρειαζόμαστε το πρότυπο αντικείμενο, μία φωτεινή πηγή και μία επίπεδη φωτοευπαθή επιφάνεια. Όταν ένα πρότυπο αντικείμενο φωτίζεται από μία φωτεινή πηγή, για παράδειγμα λέιζερ, τότε από την ίδια αυτή πηγή λέιζερ δύο δέσμες φωτός προσπίπτουν πάνω σε μία φωτοευαίσθητη επίπεδη πλάκα. Οι δύο αυτές φωτεινές ακτίνες του αντικειμένου και της δέσμης αναφοράς αλληλεπιδρούν στην επίπεδη επιφάνεια και δημιουργούν ένα σύνολο φωτεινών και σκοτεινών γραμμών, το οποίο καταγράφεται στην φωτοευπαθή πλάκα που εμφανίζει το ολόγραμμα. Αφού λάβουμε υπόψη μας τις θέσεις της αστροφυσικής που χαρακτηρίζουν το ορατό σύμπαν σαν μία δυσδιάστατη επίπεδη βράνη ή μεμβράνη, την οποία μόνο οι αισθήσεις μας αντιλαμβάνονται τετραδιάστατη, μπορούμε να αντιστοιχίσουμε
τη δημιουργία του κοινού ολογράμματος με την ολογραφική προβολή του ανθρώπου πάνω στο χωροχρονικό φιλμ. Η ψυχή είναι το πρότυπο. Η φωτεινή πηγή είναι το φως του δημιουργού αυτής της δημιουργίας και η επίπεδη φωτοευπαθής επιφάνεια είναι η επίπεδη βράνη του χωροχρόνου. Αυτό μας φέρνει στο μυαλό την εικόνα του σπηλαίου του Πλάτωνα, όπου η φωτιά που καίει μέσα στο σπήλαιο παρομοιάζεται και με την φωτεινή πηγή στην περίπτωση ενός κοινού ολογράμματος, αλλά και με το φως του δημιουργού αυτού του κόσμου στην περίπτωση του ολογραφικού σύμπαντος. Τα αντικείμενα που περνάνε πίσω από τις πλάτες των φυλακισμένων αντιστοιχούν με τα πρότυπα τα οποία, καθώς φωτίζονται από την φωτεινή πηγή ή το φως της φωτιάς του δημιουργού, προβάλλονται επάνω στον τοίχο του σπηλαίου που αντιστοιχεί ή με την φωτοευαίσθητη επίπεδη επιφάνεια στην περίπτωση του απλού ολογράμματος ή με την επίπεδη χωροχρονική βράνη στην περίπτωση του κόσμου μας. Επειδή η διαδικασία της προβολής ενός ολογράμματος είναι ίδια με την προβολή όλης της υλικής φύσης. Όπως γνωρίζουμε, το σύμπαν μας βασίζεται στη διαδικότητα. Όπως και στη διαδικότητα βασίζεται και η δημιουργία του ολογράμματος. Επίσης, το σύνολο των φωτεινών και σκοτεινών γραμμών που καταγράφονται πάνω στην φωτοευπαθή πλάκα του ολογράμματος που εμφανίζουν το ολόγραμμα είναι αντίστοιχο με την κατάσταση ναι φως, όχι φως που στηρίζεται όλη η ορατή δημιουργία της ύλης. Αυτό οφείλεται κυρίως στον τρόπο που λειτουργεί ο ανθρώπινος εγκέφαλος και όχι τόσο στην ουσιαστική πραγματικότητα που μας περιβάλλει. Ο νευροφυσιολόγος Καρλ Πρίμπραμ ισχυρίζεται ότι ο εγκέφαλος λειτουργεί σαν ένας διερμηνέας ολογράμματος που αποκωδικοποιεί ένα ολογραφικό σύμπαν. Για να λειτουργήσουν οι νευρώνες του εγκεφάλου σαν ηλεκτρικά στοιχεία, διατηρούν μία διαφορά ηλεκτρικού φορτίου κατά μήκος της κυταρικής μεμβράνης. Αυτό το μεταδιδόμενο σήμα που λαμβάνεται από τα εξωτερικά ερεθίσματα προς τον εγκέφαλο είναι του τύπου όλο ή τίποτα, δηλαδή φως, όχι φως, ακριβώς αντίστοιχο με το ρεύμα, όχι ρεύμα της πρωταρχικής λειτουργίας των ηλεκτρονικών υπολογιστών. Τι είναι ο χωροχρόνος, η χωροχρονική βράνη? Όπως είπαμε, για την προβολή της ανθρώπινης ψυχής, η επίπεδη φωτοευαίσθητη πλάκα, η οποία δέχεται τις δύο δέσμες φωτός, δηλαδή την διτότητα του δημιουργού, αντιστοιχεί με το χωροχρόνο. Εδώ πρέπει να σημειώσουμε ότι η έννοια του χωροχρόνου δεν μπορεί να οπτικοποιηθεί, αλλά να περιγραφεί μόνο
μέσω μαθηματικών εξισώσεων. Επειδή όλος ο ορατός κόσμος γύρω μας δεν αντιστοιχεί με την ουσιαστική πραγματικότητα, την οποία η ανθρώπινη νόηση είναι σχεδόν αδύνατον να την αντιληφθεί. Εμείς αντιλαμβανόμαστε κάτι τελείως διαφορετικό από την ουσιαστική πραγματικότητα. Γι' αυτό και ο Ιταλός φυσικός, καθηγητής στο Πανεπιστήμιο της Εξ Μασσαλίας, ο Κάρολος Ροβέλι, έδωσε ως τίτλο του βιβλίου του την εξής πρόταση: «Η πραγματικότητα δεν είναι αυτό που φαίνεται». Η εικονοποίηση λοιπόν που θα παρουσιάσουμε είναι μόνο κατά προσέγγιση. Ο χωροχρόνος περιγράφεται σαν μία δυσδιάστατη επιφάνεια. Στην πραγματικότητα, αυτήν την δυσδιάστατη επιφάνεια, οι αισθήσεις μας την αντιλαμβάνονται τετραδιάστατη, επειδή αντιλαμβανόμαστε τις τρεις διαστάσεις του χώρου, μήκος, πλάτος, ύψος, και την τέταρτη διάσταση του χρόνου. Στην πραγματικότητα όμως, αυτό όλο είναι μία επίπεδη δυσδιάστατη επιφάνεια σαν ένα φύλλο χαρτιού. Γι' αυτό και ο αστροφυσικός Edwin Abbott στο βιβλίο του «Επίπεδος κόσμος» αναρωτιέται πώς εμείς, οι πλακέ άνθρωποι της επίπεδοχώρας, θα μπορούσαμε να ορίσουμε με σαφήνεια καταστάσεις που ανήκουν σε πολυδιαστασιακές σφαίρες. Και ο Κάρλο Ροβέλι λέει: αυτή η διάκριση, την οποία εμείς αντιλαμβανόμαστε μεταξύ παρελθόντος και μέλλοντος, στην πραγματικότητα δεν υπάρχει. Προκύπτει μόνο επειδή εμείς έχουμε ένα θολό όραμα της πραγματικότητας. Ας εξετάσουμε όμως λίγο το σύνθετο θέμα χρόνος. Στη θεωρητική φυσική δεν έχουμε μία, έχουμε δύο θεωρίες για το χρόνο. Πρώτον, τη θεωρία της σχετικότητας και δεύτερον, την κβαντομηχανική. Και οι δύο αυτές θεωρίες βασίζονται σε δύο διαφορετικές αντιλήψεις για το χρόνο. Θεωρία της σχετικότητας. Στη θεωρία της γενικής σχετικότητας έχουμε αρχή και τέλος του χρόνου. Κάτι τέτοιο όμως συμβαίνει μόνο στο εσωτερικό μιας μαύρης τρύπας, όπου το τέλος του χρόνου έρχεται όταν εξαντληθούν όλα τα πυρηνικά καύσιμα της μαύρης τρύπας. Εδώ πρέπει να πούμε πως πληθαίνουν όλο και περισσότερο οι φωνές των επιστημόνων που δηλώνουν πως το σύμπαν μας βρίσκεται στο εσωτερικό σημείο μιας τεραστίων διαστάσεων μαύρης τρύπας, η οποία ανήκει σε κάποια άλλη ανώτερη διάσταση. Στο βιβλίο μου περιγράφω πως αυτό το υπερσύμπαν, δηλαδή εκείνη η ανώτερη διάσταση, είναι η πραγματική πατρίδα του πνευματικού ανθρώπου. Εδώ μπορούμε να αιτιολογήσουμε και το εδάφιο από το Ευαγγέλιο του Ιούδα, που ο Χριστός μιλάει για το τέλος του χρόνου και λέει:
Αληθινά σας λέγω, για όλους αυτούς τους άρχοντες του κόσμου τούτου, οι αστέρες φέρνουν τα πράγματα στη συντέλεια. Ο Σάκλας, όταν συμπληρώσει το χρονικό διάστημα που ορίστηκε για αυτόν και θα τελειώσουν αυτό που είπαν ότι μπορούν να κάνουν, τότε όλοι θα καταστραφούν μαζί με τα δημιουργήματά τους. Θα είναι δηλαδή η περίοδος του τέλους του χρόνου. Σύμφωνα με τη θεωρία της γενικής σχετικότητας, αυτό που η ανθρώπινη φυσιολογία εκλαμβάνει ως ύλη είναι στην πραγματικότητα η καμπύλωση των τριών διαστάσεων, μήκος, πλάτος, ύψος, προς την τέταρτη διάσταση που είναι ο χρόνος. Δηλαδή, οι τρεις διαστάσεις καμπυλώνουν και δημιουργούν ένα πηγάδι με βάθος την διάσταση του χρόνου. Στην πραγματικότητα, σε αυτήν ακριβώς την καμπύλωση του χώρου ως προς το χρόνο βρίσκεται και η ρίζα της βαρύτητας. Αυτή λοιπόν την άποψη αποδέχονται οι οπαδοί της θεωρίας της σχετικότητας. Κβαντική θεωρία. Αντίθετα, η κβαντική θεωρία βλέπει τον χρόνο σαν κάτι πιο ρευστό, με δυνατότητα μετάβασης από το παρελθόν στο μέλλον και από το μέλλον στο παρελθόν. Ο χρόνος σε κβαντικό επίπεδο μπορεί να κινηθεί και προς τις δύο κατευθύνσεις, και από το παρελθόν στο μέλλον και από το μέλλον στο παρελθόν. Η προσπάθεια των φυσικών είναι να παντρέψουν αυτές τις δύο θεωρίες, της σχετικότητας και της κβαντικής, και να δώσουν μία συνολική θέση για το μυστήριο του χρόνου, επειδή και οι δύο αυτές θεωρίες λύνουν πάρα πολλά προβλήματα. Προσωπικά πιστεύω πως η αλήθεια βρίσκεται στη σύνθεση αυτών των δύο θεωριών. Σε μεταφυσικό επίπεδο και οι δύο αυτές θεωρίες μπορούν να αιτιολογήσουν και να ερμηνεύσουν πολλά μεταφυσικά μυστήρια αναφορικά με την προβολή της ψυχής στο χωροχρονικό συνεχές και να αιτιολογήσουν ακόμη και την έννοια του κάρμα. Έχουμε λοιπόν ένα πρότυπο που είναι η ψυχή, η οποία βρίσκεται έξω από τον χωροχρόνο σε μία άλλη διάσταση, και έχουμε μία επίπεδη χωροχρονική βράνη πάνω στην οποία αυτό το πρότυπο ψυχή προβάλλεται και εμφανίζει τον υλικό άνθρωπο. Ας επανέλθουμε για καλύτερη κατανόηση στην προηγούμενη εικόνα, όπου ο χώρος αναδιπλώνεται βάσει του χρόνου μέσα σε ένα βαθύ πηγάδι που μας εμφανίζει, καταχρηστικά το λέω, μία εικόνα όπου τα αναδιπλούμενα χωρικά καρέ μοιάζουν σαν επάλληλα φύλλα χαρτιού, τα οποία τοποθετούνται το ένα πάνω στο άλλο σε σχέση με το χρόνο. Ο Άγιος Αυγουστίνος, ένας μεγάλος χριστιανός στοχαστής, καθόρισε ότι ο χρόνος είναι το σύνολο όλων των μορφών που λαμβάνει κάθε έμβιο και άβιο δημιούργημα. Ακριβώς αυτό είναι.
και φυσικά για τον άνθρωπο τουλάχιστον, δεν το περιορίζουμε μόνο στο χωροχρονικό τμήμα που αντιλαμβάνεται ο νους μας και το οποίο βιώνουμε σε αυτή την ενσάρκωση, αλλά σε όλο το εύρος του χωροχρόνου και όλων των ενσαρκώσεων του ανθρώπου. Οι επιστήμονες δίνουν την εικόνα του χρόνου παρουσιάζοντας τα δευτερόλεπτα ως λεπτές φέτες όπου η μία βρίσκεται δίπλα στην άλλη. Για να το δώσουμε πιο παραστατικά, είναι σαν τα καρέ του φιλμ μιας ταινίας. Τα ανθρώπινα όντα με τα αισθητήρια όργανά τους αντιλαμβάνονται μόνο το 1/24 του δευτερολέπτου. Αντιλαμβανόμαστε δηλαδή μία μόνο φέτα από τις 24 ενός δευτερολέπτου, το οποίο ορίζουμε ως παρόν, ως τώρα. Είναι, όπως γράφω στο βιβλίο μου, ότι στην ουσία ακροβατούμε πάνω στη στιγμή, αφού το παρελθόν χάθηκε και το μέλλον δεν υπάρχει ακόμα. Αυτό όμως στην ουσιαστική πραγματικότητα δεν ισχύει. Αυτόν τον περιορισμό μας τον βάζει μόνο η αντίληψή μας. Αν λοιπόν είναι δύσκολο η ανθρώπινη αντίληψη να συμπεριλάβει και να βιώσει ταυτόχρονα όλα τα καρέ της μίας ενσάρκωσης, φανταστείτε πόσο ακατόρθωτο είναι να συμπεριλάβει και να βιώσει ταυτόχρονα όλα τα καρέ που αφορούν όλες τις ενσαρκώσεις της ψυχής. Όμως εδώ έρχεται η κβαντική αντίληψη του χρόνου για να μας δηλώσει ότι τα πάντα βρίσκονται εδώ και τώρα. Άρα, εδώ και τώρα βιώνουμε ταυτόχρονα όλες τις ενσαρκώσεις μας. Ο Φρεντ Χόιλ λέει πως ό,τι υπήρξε στο παρελθόν και ό,τι θα υπάρξει στο μέλλον ενυπάρχει ήδη στο παρόν. Θα αναρωτηθεί λοιπόν κάποιος πώς προκύπτουν οι επάλληλες ολογραφικές προβολές του ενός προτύπου της ψυχής, των διαδοχικών ενσαρκώσεων πάνω στο χωροχρονικό φιλμ. Αν την εικόνα του ενός καρέ του δευτερολέπτου την μεταφέρουμε για να ορίσουμε πως κάθε φέτα ή χρονικό καρέ δεν αντιστοιχεί στο 1/24 του δευτερολέπτου, αλλά σε μία ολόκληρη ενσάρκωση, τότε θα μπορούσαμε να δημιουργήσουμε μία εικόνα από επάλληλες επίπεδες πλατφόρμες που κάθε μία αντιστοιχεί στον ορισμένο χρόνο της κάθε μιας ενσάρκωσης. Χρησιμοποιώντας μάλιστα την εικόνα του πηγαδιού που περιγράψαμε προηγουμένως, όπου οι τρεις χωρικές διαστάσεις καμπυλώνουν και δημιουργούν ένα πηγάδι με βάθος τη διάσταση του χρόνου, τότε η εικόνα που θα πάρουμε θα είναι επάλληλα φύλλα χώρου που βυθίζονται σε ένα πηγάδι σε σχέση με το χρόνο. Οι επιστήμονες χαρακτηρίζουν το ορατό σύμπαν σαν μία βράνη που ενσωματώνεται μέσα σε ένα μεγαλύτερο ενεργειακό σύμπαν
όπως ένα κομμάτι φυκιού που επιπλέει πάνω στον ωκεανό. Αυτό το φύλλο βράνης, που χαρακτηρίζεται ως το ορατό σύμπαν, δημιουργεί σε σχέση με το χρόνο επάλληλα τέτοια φύλλα, παράλληλα το ένα ως προς το άλλο, όπως τα φύλλα ενός βιβλίου. Πώς προβάλλεται η ψυχή πάνω στο χωροχρόνο? Ας περάσουμε όμως τώρα για να δούμε τι συμβαίνει έξω από την χωροχρονική μας βράνη, αυτό το φύλλο φυκιού, στον ευρύτερο ωκεανό ενέργειας που μας περιβάλλει. Όπως έχω περιγράψει και στο βιβλίο μου, αλλά και σε διάφορες εκπομπές και άρθρα, ο άνθρωπος απαρτίζεται από 7 σώματα. Δεν έχουν βέβαια όλοι οι άνθρωποι ενεργοποιήσει και τα 7 σώματα, όμως ένας μεγάλος αριθμός ανθρώπων έχει τουλάχιστον τα 5. Το φυσικό, το αιθερικό, το αστρικό, κατώτερο νοητικό, ψυχή, ανώτερο νοητικό και 7ο το καθαρό πνεύμα. Κάθε ένα από αυτά τα σώματα βρίσκεται και στο αντίστοιχο ενεργειακό πεδίο, στον ωκεανό της ενέργειας, εκτός από τα 2 ανώτερα σώματα, το ανώτερο νοητικό και το καθαρό πνεύμα, που δεν βρίσκονται στους ενεργειακούς χώρους, αλλά σε πνευματικά πεδία πέραν της ενέργειας. Εδώ θα πρέπει να διευκρινίσουμε ότι ενέργεια και πνεύμα είναι 2 τελείως διαφορετικές καταστάσεις. Αυτός ο ενεργειακός ωκεανός χωρίζεται σε επίπεδα ή διαστάσεις, ανάλογα την πυκνότητα της ενέργειας, όπου βρίσκονται διανεμημένα τα ενεργειακά σώματα του ανθρώπου. Κάθε σώμα δηλαδή βρίσκεται και στο αντίστοιχο πεδίο του. Στο ανώτερο και λεπτοφιέστερο ενεργειακό πεδίο βρίσκεται η ψυχή και από εκεί προβάλλεται πάνω στην επίπεδη βράνη ή μεμβράνη του ορατού κόσμου μας ως ο ολογραφικός υλικός άνθρωπος. Καθώς μάλιστα αυτή η βράνη καμπυλώνεται σε σχέση με το χρόνο, η προβολή αυτή αποτυπώνεται ή καθρεφτίζεται σε όλα τα χωροχρονικά καρέ και εμφανίζει έτσι όλες τις ενσαρκώσεις της ψυχής. Πώς μια στιγμή του παρόντος επηρεάζει ταυτόχρονα όλες τις προβολές ενσαρκώσεις του ανθρώπου και στο παρελθόν και στο μέλλον. Όμως, ερχόμαστε πάλι να πάρουμε τις βαθύτερες απαντήσεις για το μυστήριο του χρόνου από την κβαντική οπτική του θέματος με την ονομασία αναδρομική αιτιότητα. Αναδρομική αιτιότητα είναι ένας όρος που χρησιμοποιεί η κβαντική για να περιγράψει την αλληλεπίδραση ανάμεσα στο παρελθόν και το μέλλον. Εδώ θα πρέπει να διευκρινίσουμε ότι δεν υπάρχει άμεση επικοινωνία από το μέλλον στο παρελθόν. Όμως, μία απόφαση που λαμβάνεται στο παρόν μπορεί να επηρεάσει αυτόματα και το μέλλον αλλά
και το παρελθόν. Αυτό δικαιώνει και τους οπαδούς της χριστιανικής θρησκείας, που θεωρούν ότι μία και μοναδική είναι η ενσάρκωσή μας, όπου σε αυτήν θα κριθεί και η πορεία της ψυχής μας. Αλλά δικαιώνονται επίσης και οι οπαδοί των ανατολικών θρησκειών, που πιστεύουν στις πολλές ενσαρκώσεις επειδή ισχύουν και τα δύο. Είναι αυτό που γράφω στο βιβλίο μου, πως όλοι έχουν ποσοστό δικαίου. Ποιος ο ρόλος του κάρμα? Ερχόμαστε τώρα να εξετάσουμε το κάρμα. Το κάρμα, δηλαδή ο νόμος της ανταποδοτικής δικαιοσύνης, δρά ακαριέα με κάθε πράξη μας, επειδή μέσα στην ίδια χρονική στιγμή υπάρχει και παρελθόν και παρόν και μέλλον. Απ' την άλλη πάλι έχουμε την δυνατότητα με τις αποφάσεις που θα πάρουμε σε αυτή τη ζωή να επηρεάσουμε και τις παρελθούσες ενσαρκώσεις μας, οι οποίες διαδραματίζονται και αυτές τώρα, αλλά και τις μελλοντικές, επειδή ό,τι υπήρξε στο παρελθόν και ό,τι θα υπάρξει στο μέλλον ενυπάρχει ήδη στο παρόν. Μόνο η συνείδησή μας κάνει το διαχωρισμό και μας δημιουργεί το αίσθημα της ιστορικής ακολουθίας και αυτό του περάσματος του χρόνου, όπως λέει ο Φρεντ Χόιλ. Συμβαίνει δηλαδή αυτό που πολλές φορές λέω, πως αν πάρουμε μία χρονομηχανή μπορούμε να επισκεφτούμε τον εαυτό μας σε κάποια παρελθούσα ή μελλοντική ενσάρκωσή μας.